Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Σήμερα έχω τη μεγάλη χαρά και την τιμή να συναντώ τον Γενικό Γραμματέα της Προεδρίας της Ελληνικής Δημοκρατίας, Βασίλη Παπαδόπουλο, έμπειρο διπλωμάτη και λογοτέχνη. Κύριε Παπαδόπουλε, καλησπέρα και σε εσάς. Καλησπέρα σας. Περιττόν να σας πω ότι έχω ετοιμάσει ερωτήσεις και για τις δύο όψεις της προσωπικότητας και του έργου σας, και για τον λογοτέχνη και για τον διπλωμάτη. Πολύ ευχαρίστως. Άλλωστε αυτές πια συνδέονται με τρόπο που μπορεί να μην φαίνεται άμεσα, αλλά που είναι ουσιαστικός. Συνυφαίνονται. Ναι. Όπως θα τεκμηριώσουμε και από τα δοκίμια, αλλά και από το σπουδαίο έργο σας πάνω στη ζωή, την προσωπικότητα και τη διπλωματική καριέρα, αλλά και την ποιητική και το ποιητικό έργο του Σεφέρη. Ο Σεφέρης είναι η καλύτερη απόδειξη ότι αυτά τα δύο, κατά τη γνώμη μου πάντοτε, οι δύο ιδιότητες συνδέονται με συνειδητό αλλά κυρίως με ασυνείδητο τρόπο. Θα μιλήσουμε για όλα αυτά. Θα ξεκινήσω όμως από τον διπλωμάτη. Έχετε υπηρετήσει και μάλιστα από επιλογή σε κρίσιμες πρεσβείες, μεταξύ αυτών στο Κίεβο, σε περίοδους κρίσης, και ήθελα να σας ρωτήσω με βάση αυτή την εμπειρία, ποια είναι η ανάγνωση του πολέμου που αυτή τη στιγμή εξελίσσεται? Θα σας πω, πρέπει να κάνω διάκριση στην πρώτη μου και στη δεύτερη θητεία στο Κίεβο. Η πρώτη θητεία, όταν πρωτοσχηματίστηκε το σημερινό Ουκρανικό κράτος, ήταν πραγματικά μια εμπειρία καταθλιπτική αλλά και πολύ ενδιαφέρουσα. Βρέθηκα σε μια πόλη χωρίς φώτα, χωρίς οικονομία, πτωχευμένη, χωρίς νόμισμα. Θυμάμαι ότι για να ψωνίσουμε έπρεπε να βάλουμε σε μια σακούλα κουπόνια και να πάμε στο σούπερ μάρκετ για να πάρουμε 2-3 πράγματα. Δεν υπήρχαν εστιατόρια ή μεγάλα ξενοδοχεία. Οι άνθρωποι υπέφεραν. Δεν ξέρω αν είναι βέβαια έντιμο να κρίνεις τους ανθρώπους στη δύσκολη στιγμή, στην πολύ δύσκολη στιγμή. Εγώ όμως διαπίστωσα εκείνη την πολύ δύσκολη στιγμή ότι οι Ουκρανοί είχαν μέσα τους μια ποιότητα. Παρόλα τα βάσανά τους, παρόλη την εξαθλίωση, παρόλο τον αγώνα της επιβίωσης. Μου έκανε εντύπωση. Αυτή η εμπειρία είναι η εμπειρία που θέλησα να καταγράψω και στο δεύτερο βιβλίο μου, την Όλια. Είναι συλλογή διηγημάτων. Είναι συλλογή διηγημάτων, αλλά είναι και μια μικρή νουβέλα μέσα από τα διηγήματα. Το Αχαμέρικα. Ναι. Εκείνο που είδα την πρώτη φορά είναι ότι ξυπνούσε πάλι, και αυτό προσπαθώ να εξηγήσω τον πόλεμο τώρα, ξυπνούσε και πάλι ένα έθνος που ήταν επί 300 περίπου χρόνια υποκαταπίεση, και για πρώτη φορά του επετράπη να ανακαλέσει τις μνήμες του, θα το έλεγα. Από τη μάχη της Πολτάβας, όπου ο Μέγας Πέτρος κατέκτησε την Ουκρανία και άρχισε μια προσπάθεια της Μόσχας να την εκροσίσει, και η Μεγάλη Εκατερίνη και ο Στάλιν, και δεν υπήρξε ουσιαστικά για πολλά χρόνια. Υπήρξαν 2-3 απόπειρες, αλλά δεν υπήρξε ελεύθερο Ουκρανικό κράτος παρά μόνο το 1990. Εγώ πήγα εκεί το 1993. Βρήκα λοιπόν περισσότερο Σοβιετικούς πολίτες παρά Ουκρανούς πολίτες. Άρχιζε όμως να ξαναγεννιέται η Ουκρανική εθνική συνείδηση. Τη δεύτερη φορά που πήγα, σαν πρέσβης πλέον, η Ουκρανία έχει αλλάξει εντελώς. Ήταν μια χώρα σχεδόν δυτική. Ήταν μια χώρα γεμάτη από τη χαρά της ζωής, από ωραία μέρη για να πας να περπατήσεις ένα απόγευμα,
ωραία καταστήματα, από ανθρώπους που ενδιαφέρονταν για τις παγκόσμιες εξελίξεις, ανοιχτή χώρα, με ανοιχτά μέσα κοινωνικής δικτύωσης, σε αντίθεση με τη γειτονική Ρωσία που βυθιζόταν όλο και περισσότερο σε μια κλειστή κατάσταση. Επικοινωνιακά εννοείται. Από όλες τις πλευρές. Όμως η δεύτερη θητεία μου δεν ήταν ούτε αυτή ήσυχη, διότι ξεκίνησε η μεγάλη εξέγερση του Μαϊντάν, όταν ο τότε πρόεδρος, που μας ζητούσε από τους πρέσβεις όλους να βοηθήσουμε για να ενταχθεί η Ουκρανία στην Ευρωπαϊκή Ένωση, ο ρωσόφωνος και ρωσόφιλος τότε πρόεδρος. Να μιλήσουμε για τους ρωσόφωνους. Έτσι. Αν είναι ρωσόφιλοι, όντως. Θα σας πω. Αυτός ήταν και ρωσόφωνος και ρωσόφιλος, γιατί δεν έπεται ότι όποιος είναι ρωσόφωνος είναι ρωσόφιλος στην Ουκρανία. Αυτό είναι το μεγάλο λάθος που κάνουν οι εδώ αναλυτές που δεν έχουν ζήσει στην πραγματικότητα. Τέλος πάντων, μας ζητούσε κάθε φορά να κάνουμε ό,τι μπορούμε να βοηθήσουμε την προσέγγιση της Ουκρανίας στη Δύση. Όταν όμως φαίνεται ότι κάτι άλλαξε γνώμη, κάτι του έταξε η Μόσχα, δεν ξέρω γιατί, ποτέ δεν έμαθα, ο κόσμος βγήκε στους δρόμους. Και από τότε άρχισε η ρωσική πρώτα-πρώτα η κατάληψη της Κριμαίας, ο πόλεμος στον Ντομπάς, δηλαδή στο Ντονιέτσκ και το Λουγάνσκ, και έτσι πέρασα μια θητεία πολύ δύσκολη και αφιερωμένη σχεδόν ολοκληρωτικά στα πολιτικά ζητήματα. Υπήρξαν στιγμές που φοβηθήκατε? Ναι, βρέθηκα σε μια ανταλλαγή πυρών έξω από τη Βουλή της Ουκρανίας, μέσα στην εξέγερση του Μαϊντάν που ήταν κάτω από το σπίτι μου στην ουσία, και πραγματικά έβαλαν επίσης και 4-5 φορές εμπριστικούς μηχανισμούς στην πρεσβεία. Αλλά νομίζω πιο πολύ φοβήθηκα, θα σας φανεί περίεργο, όταν έβλεπα ειδήσεις από τα ρωσικά κανάλια, γιατί είχε και ρωσικά και ουκρανικά, ήταν ελεύθερο να δεις ό,τι θες. Έβλεπα λοιπόν ειδήσεις, τα οποία μετέδιδαν προπαγανδιστικά διάφορα ψέματα. Ένα από τα οποία ήταν ότι κάτω από το σπίτι μου σκοτωνόταν κόσμος την ώρα που έβλεπα εγώ τις ειδήσεις. Και έπιασα τον εαυτό μου να σηκώνεται ασυναίσθητα από τον καναπέ και να πλησιάζει το παράθυρο. Να δει, έτσι είναι. Λες και δεν ήξερα ότι είναι ότι όλα δεν είναι αυτά έτσι. προπαγανδιστικά. Ότι δεν είναι έτσι. Ναι. Και όμως αυτό είναι ίσως που με φόβησε πιο πολύ. Μια καυκική πραγματικότητα που οφείλεται στην πολεμική προπαγάνδα. Πολεμική προπαγάνδα κάνουν όλες οι χώρες που είναι σε πόλεμο. Αλλά ήταν εντυπωσιακό να παρατηρώ τον ίδιο μου τον εαυτό και το πώς επηρεάζεται. Να μας μιλήσετε για τη διαφορά ρωσόφωνων και ρωσόφιλων και γιατί συμπεραίνουν αυθαίρετα πολλοί αναλυτές διεθνώς ότι ρωσόφωνος σημαίνει ρωσόφιλος. Πού γίνεται η παρεξήγηση? Είναι πραγματικά η πιο κέρια ερώτηση για να καταλάβεις το ουκρανικό. Όπως σας είπα, υπήρξε μια τεράστια μεταβολή στην Ουκρανία. Το 2013 που ξαναβρέθηκα εκεί υπήρχε πλέον εντονότατη ουκρανική συνείδηση, και το 2014 που ξεκίνησε η Μόσχα τις στρατιωτικές κινήσεις, αυτή χαλιβδόθηκε. Είχα πάρα πολλούς φίλους ρωσόφωνους. Το Κίεβο ήταν ρωσόφωνο. Το Κίεβο που ανέτρεψε το ρωσόφιλο πρόεδρο Γιαννουκόβιτς ήταν ρωσόφωνο. Αυτό ήταν ακατανόητο για τους περισσότερους επισκέπτες που είχα, είτε ήταν κυβερνητικοί αξιωματούχοι, οικονομικοί παράγοντες κλπ. Δημοσιογράφοι επίσης. Όταν ρώταγα φίλους μου ρωσόφωνους ή και Ρώσους, γιατί η Ουκρανία είχε 18% περίπου Ρώσους τότε, μα γιατί υποστηρίζετε τη δυτική πορεία της Ουκρανίας, γιατί δεν είσαστε υπέρ της Ρωσίας που είναι η καταγωγή σας, που έχετε τόσα κοινά? Η απάντηση ήταν διότι δεν είμαστε διανοητικώς καθυστερημένοι. Διότι θέλουμε να ζήσουμε, ονειρευόμαστε να ζήσουμε όπως ζουν στη Ρώμη, στο Άμστερνταμ, στη Στοκχόλμη, στο Παρίσι. Δεν ονειρευόμαστε να ζήσουμε εμείς και τα παιδιά μας όπως ζουν στο Ιρκούτσκ ή όπως ζουν. Δηλαδή εκείνο που τους έκανε να στραφούν κατά της Ρωσίας δεν ήταν η ίδια η Ρωσία με το μεγάλο της πολιτισμό
και την ευρωπαϊκή της ταυτότητα. Είναι η Ρωσία όπως είναι σήμερα, δηλαδή η έλλειψη κράτους δικαίου. Να ζήσουν σε μια χώρα όπου ο ισχυρός ολιγάρχης ή δεν ξέρω τι έχει τη δυνατότητα να σε συντρίψει χωρίς ένα δικαστήριο να σε προστατεύσει. Σαν το Λεβιάθαν. Σαν την καταπληκτική αυτή ταινία, μπράβο, την ταινία Λεβιάθαν, η οποία πήρε και το πρώτο βραβείο στο φεστιβάλ της Αγίας Πετρούπολης και δείχνει ακριβώς το πρόβλημα. Και σκέπτομαι πολλές φορές ότι η Ρωσία αντί να αιματοκυλήσει την Ουκρανία και αντί να ξεσηκώσει εμφυλίους στη Γεωργία, στην Απχαζία, στην Οσετία, στην Υπερδνηστρία, μήπως θα έπρεπε να σκεφτεί γιατί όλες οι χώρες μόλις σταματάει η ρωσική επιρροή τρέχουν αμέσως να ενταχθούν σε άλλους συνασπισμούς, σε άλλες κοινότητες. Τι συμβαίνει, τι είναι αυτό, γιατί η Ρωσία δεν έχει ένα γοητευτικό μοντέλο, ας το πούμε έτσι, δεν μου αρέσει ο όρος, ναι. Ένα μοντέλο να προσελκύσει την Ουκρανία, να προσελκύσει τη Γεωργία, να προσελκύσει τη Λευκορωσία. Θυμάμαι είχα πάει με τον Υπουργό Εξωτερικών τότε, τον Ευάγγελο Βενιζέλο, στη Μολδαβία. Και στις συνομιλίες όπου τους λέγαμε την επίσημη δημόσια θέση της Ευρωπαϊκής Ένωσης, τους καλούσαμε για μεταρρυθμίσεις, για περισσότερο κράτος δικαίου, για περισσότερες ελευθερίες, για ανθρώπινα δικαιώματα, προστασία των μειονοτήτων κλπ. Φεύγοντας λοιπόν, αφού τελειώσαν οι συνομιλίες, ρωτά ο Υπουργός τον Μολδαβό Υπουργό, του λέει, μα γιατί, αυτή την συνηθισμένη ερώτηση, μα γιατί δεν θέλετε να προσεγγίσετε περισσότερο τη Ρωσία? Και του απαντά ο Μολδαβός, ακριβώς διότι η Ρωσία δεν μας κάνει παρατηρήσεις και συστάσεις και ελέγχους σαν και αυτές που μας κάνετε εσείς. Δηλαδή ποτέ δεν μας είπε βελτιώστε το κράτος δικαίου, ποτέ δεν μας είπε προστατέψτε τα ανθρώπινα δικαιώματα. Μας δείχνετε προς τη σωστή κατεύθυνση. Αυτός είναι ο λόγος. Μάλιστα. Και αυτός είναι και ο λόγος που οι Ουκρανοί πολεμάνε σήμερα με αυτοθυσία. Αυτή είναι η δική μου ανάλυση. Σας λέω ότι αυτά τα επιχειρήματα μου τα λέγανε φίλοι μου όχι Ουκρανοί, ρωσικής καταγωγής, ένας εκ των οποίων είχε και Ρώσο πατέρα στην πολεμική αεροπορία και μητέρα δασκάλα, και μου έλεγε εγώ δεν μπορώ να ζήσω με αυτόν τον τρόπο, θέλω να ζήσω όπως ζείτε εσείς στη Δύση. Γι' αυτό πήραν τα όπλα και πολεμάνε με αυτόν τον τρόπο. Προτιμούν να πεθάνουν παρά να ζήσουν έτσι. Τώρα βέβαια έτσι όπως έχει δυστυχώς η κατάσταση εκτραχυλιστεί με τα εγκλήματα που συμβαίνουν και τις φρικαλαιότητες, δεν νομίζω να έχει μείνει στην Ουκρανία ένας ρωσόφιλος. Ούτε ένας. Ως διπλωμάτες, ως πρεσβευτές, πρέπει να υπερασπιστείτε τα συμφέροντα, τον πολιτισμό, τη χώρα σας. Με δύο λόγια. Πώς νιώθετε για τους συναδέλφους σας ή αν χρειάζεται και εσείς που πρέπει να υπερασπιστούν το άδικο? Δεν θα ήθελα να είμαι στη θέση τους. Αλλά τις περισσότερες φορές πρέπει να ξεπεράσουμε την έννοια του δίκαιο και άδικο. Πρέπει να αντιληφθούμε ότι η διπλωματία υπερασπίζεται συμφέροντα. Τα συμφέροντα του κράτους που εκπροσωπείς. Αυτά τα συμφέροντα μπορεί να είναι οικονομικά, μπορεί να είναι πολιτικά, μπορεί να είναι κάθε είδους συμφέροντα. Και υπάρχει μια γκάμα επιχειρημάτων που μπορείς να χρησιμοποιήσεις. Το αν είναι δίκαια ή άδικη η θέση, τις περισσότερες φορές, κατά τη γνώμη μου, δεν είναι απολύτως ξεκάθαρο. Μερικές είναι. Και εκεί οι διπλωμάτες είναι σε πάρα πολύ δύσκολη θέση. Οι περισσότεροι πόλεμοι πάντως ούτως ή άλλως κρύβουν από πίσω συμφέροντα. Βέβαια, πάντοτε. Πάντοτε. Ποτέ δεν γίνεται ένας πόλεμος γιατί και ιστορικά εννοώ. Κάποιος, ας πούμε, αρέσκεται στο να κάνει πολέμους. Γίνονται βέβαια πόλεμοι από ιδεολειπτικούς λόγους. Στην περίπτωση της Ουκρανίας ειδικά,
η ιδέα που έχει η Ρωσία ότι δεν υπάρχει ουκρανικό έθνος ή δεν πρέπει να υπάρχει ουκρανικό έθνος, δεν υπάρχει ουκρανική ταυτότητα, είναι αυτή νομίζω που παραπλάνησε τη ρωσική ηγεσία και την οδήγησε στην εντύπωση ότι να, σε 3 μέρες θα μπούμε μέσα, σε 3 μέρες η Ουκρανία θα παραδοθεί. Ούτως ή άλλως δεν έχει εθνική ταυτότητα, η συνείδηση ώστε να πάρει το όπλο και να προστατέψει τα σπίτια της. Μεγάλο λάθος. Και αν με ρωτήσετε πώς μπορεί να το καταλάβει κανείς αυτό, θα επανέλθω στην ιδιότητα του λογοτέχνη. Η χώρα που παράγει ποίηση σε μία γλώσσα πριν από 200 και 300 χρόνια δεν μπορεί να μην έχει εθνική ταυτότητα. Η πρώτη ένδειξη της εθνικής ταυτότητας είναι η Ιλιάδα και η Οδύσσεια του Ομήρου για τους Έλληνες. Είναι το El Cantar del Mio Cid, ο περίφημος El Cid για τους Ισπανούς. Είναι το Chanson de Roland για τους Γάλλους. Είναι η Θεία Κομμωδία του Δάντη για τους Ιταλούς. Δεν μπορεί λοιπόν ο Τάρας Σεφσένκο και η Λέσια Ουκραΐνκα που γράψανε ποίηση πριν από 100 και 200 χρόνια να μην εκπροσωπούν ένα έθνος, μια ταυτότητα. Μιλάτε αυτή τη στιγμή με φίλους σας, έχετε κρατήσει επαφές στην Ουκρανία? Πολλές. Και τι σας λένε? Πολλές. Εκείνο που κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση όταν τους μιλάω, προσπαθώ να τους πω 2 λόγια παρηγοριάς. Και αντί να παρηγορώ εγώ αυτούς, παρηγορούν αυτοί εμένα. Με μία απίστευτη πεποίθηση ότι η Ουκρανία θα κερδίσει. Η γραμματέας μου από την πρεσβεία που είναι από τη μαρτυρική Μαριούπολη και έχασε τώρα τους συγγενείς της, ούτε ξέρουμε ζουν, πέθαναν, μου είπε το περίφημο ισπανικό «no pasarán», δεν θα περάσουν. Δεν θα περάσουν. Η δασκάλα μου των Ρωσικών, Ρωσίδα από μητέρα Ρωσίδα και πατέρα Ρώσο που μετανάστευσε στην Ουκρανία, μου είπε εν ανάγκη θα πάρω το Καλάσνικοφ και θα βγω στο δρόμο να πολεμήσω. Έχει Καλάσνικοφ. 60 ετών τώρα, φανταστείτε, με κινητικά προβλήματα, υπέρβαρη, με μεγάλο χιούμορ και πολύ, πολύ ενδιαφέρον άνθρωπος, με βαθιά γνώση της ρωσικής λογοτεχνίας, της οφείλω το ότι γνωρίζω τώρα ρωσικά, φανταστείτε να παίρνει φιλοουκρανική θέση. Ναι. Ακριβώς γιατί, όπως σας είπα, δεν θέλει όχι την Ρωσία που την αγαπάει, το καθεστώς της Ρωσίας. Είναι απολύτως σατανέτο. Τι είναι σε αυτόν τον πόλεμο που μας κάνει πιο ευαίσθητους? Γιατί για την Ουκρανία η ενσυναίσθηση της Δύσης και όλων μας είναι αυξημένη σε σχέση με τη Συρία, ας πούμε, και τους πρόσφυγες εκεί? Αντιμετωπίζουμε και τους πρόσφυγες διαφορετικά. Εγώ νομίζω ότι ξεκινάνε όλα από την έμφυτη τάση του ανθρώπου να παίρνει το μέρος του αδύναμου όταν προσπαθεί ο ισχυρός να τον συνθλίψει. Αυτό είναι μια εγγενής ψυχολογική αντίδραση που την έχω δει σε όλους τους λαούς και σε όλα τα μήκη και πλάτη της γης όπου έχω ταξιδέψει. Το δεύτερο είναι ότι για μας τους Έλληνες είναι σχεδόν γραμμένο, θα έλεγα, στην ιστορική μας μνήμη το να μας πολεμούν ισχυρότεροι και εμείς πεισματικά να αρνούμαστε να υποταχθούμε. Από το Μολόν Λαβέ του Λεωνίδα που είχε μόνο 300 πολεμιστές. Η μία χούφτα που παλεύει τις μεγάλες δυνάμεις. Από την εκπληκτική απάντηση του Κωνσταντίνου Παλαιολόγου προς όταν ο Τούρκος, ο Οθωμανός κατακτητής του είπε να παραδώσει την πόλη και του λέει το να σου παραδώσω την πόλη δεν είναι δικό μου θέμα. Δεν είναι θέμα ούτε δικό μου ούτε αυτών που κατοικούν στην πόλη. Είναι ότι μας βαραίνει μια κληρονομιά. Μέχρι το όχι της 28ης Οκτωβρίου, το Ελευθερία ή Θάνατος, όπου μια χούφτα Έλληνες ξεσηκώθηκαν για να διώξουν μια αυτοκρατορία, έτσι δεν ήταν τότε και μικρή υπόθεση. Όλα αυτά αποτελούν για τον Έλληνα μια ιστορική μνήμη που δεν εξαλείφεται. Και όταν βλέπει τους Ουκρανούς, οι οποίοι είναι φτωχότεροι από τους Ρώσους,
λιγότεροι από τους Ρώσους, λιγότερο οργανωμένοι, ένα κράτος νεότερο, χωρίς παράδοση, να βγαίνουν με ό,τι βρει ο καθένας, με ένα φτιάρι, με ένα τρακτέρ, όπως έχετε δει, να υπερασπίσουν το σπίτι και την... Δεν ξέρω, ίσως να ξυπνάει και αυτό που έγραψε ο Αισχύλος, είτε παιδες Ελλήνων ελευθερούτε πατρίδα, ελευθερώστε την πατρίδα, τις γυναίκες, τα παιδιά, τους βωμούς των θεών και τους τάφους των προγόνων, νυν υπερπάντων ο αγών. Παρά τους δεσμούς που έχουμε τους παλαιούς δεσμούς και ισχυρούς δεσμούς με τη Ρωσία, μην ξεχνάμε ότι και ο πρώτος κυβερνήτης της Ελλάδος, ο Καποδίστριας, ερχόταν από εκεί, ότι αρχικά είχαμε 3 κόμματα, το αγγλικό, το γαλλικό και το ρωσικό. Παρ' όλα αυτά, ευχόμαστε να τελειώσει. Να τελειώσει και αυτός ο σύγχρονος εφιάλτης και οι εφιάλτες όπου παντού στον κόσμο, γιατί είμαστε γενιές που μεγαλώσαμε με την ψευδαίσθηση, κακώς βεβαίως, είχε υπάρξει η Χιροσίμα, το Ναγκασάκι, το Ιουγκοσλαβικό, αλλά γενικά υπήρχαν μεγάλες περίοδοι ειρήνης. Εγώ θέλω να ευχηθώ, επειδή αγαπάω πολύ τη Ρωσία και το ρωσικό πολιτισμό, να ξαναβρει τον εαυτό της η Ρωσία. Γιατί είναι βαθιά ευρωπαϊκή χώρα και ο πολιτισμός της είναι βαθιά ευρωπαϊκός. Οι λογοτέχνες της. Ο Τσέχοφ, ο Πούσκιν, ο Ντοστογεύσκι. Ο Τσέχοφ, ο οποίος ήταν από τους πρώτους λογοτέχνες που μίλησε στην ουσία για το ζήτημα του περιβάλλοντος, προφητικά. Ο Ντοστογεύσκι. Αλλά και ο Αϊβαζόφσκι στη ζωγραφική, η μεγάλη μουσική όπως ο Τσαϊκόφσκι, ο Σκριάμπιν, ο Ραχμάνινοφ. Πού είναι αυτή η Ρωσία? Υπάρχει και πρέπει να ξαναγεννηθεί. Ελπίζω ότι με τη λήξη αυτού του πολέμου η Ρωσία θα ξαναβρει την ευρωπαϊκή της ταυτότητα. Πολλές φορές λέμε, ξέρετε, η Δύση και η ευρωπαϊκή ταυτότητα. Τι είναι αυτή η ευρωπαϊκή? Είναι το κράτος δικαίου. Αν μπορώ να το πω με 2 λέξεις. Είναι και άλλα πράγματα, αλλά είναι κυρίως το κράτος δικαίου. Και να ζήσουν και οι Ρώσοι σε ένα καλύτερο κόσμο. Το ευχόμαστε όλοι ολόψυχα να σταματήσει αυτός ο εφιάλτης και όλοι οι εφιάλτες όπου και αν συμβαίνουν. Μιλώντας για τους Ρώσους λογοτέχνες, τον Ντοστογεύσκι, υπάρχει μια συγγένεια στον τρόπο που προσεγγίζεται εσείς λογοτεχνικά κείμενα και συγκεκριμένα την περίπτωση του Σεφέρη, ψυχαναλυτικά. Είναι πολύ βαθύ το έργο σας για το Σεφέρη. Καταρχήν, γιατί ασχολείστε με το Σεφέρη? Υπήρξε πρότυπο για εσάς? Νιώστε κάποιο είδους συγγένειας? Γράφετε? Είστε διπλωμάτης? Σίγουρα μπορείτε να τον καταλάβετε καλύτερα από οποιονδήποτε άλλον. Ναι, πρέπει να πω πρώτα ότι έχετε απόλυτο δίκιο για το ψυχαναλυτικό. Έπρεπε να μπω στην ψυχοσύνθεση του Σεφέρη για να δω και ως διπλωμάτη και ως ποιητή και να βρω πώς αυτά τα δύο συνδέονται και πώς το ένα επηρεάζει το άλλο. Πώς το ένα επηρεάζει το άλλο? Αυτό είναι μια πολύ μεγάλη συζήτηση και είναι και η απάντηση στο δεύτερο θέμα που θίξατε. Θα ξεκινήσω ανάποδα, δηλαδή θα πω τι ένιωσα εγώ. Διάβαζα τα ποίηματα του Σεφέρη από 17 χρονών. Τα καταλάβαινα ως ένα σημείο. Μου φαινόταν, όπως και σε όλους, σκοτεινός. Δύσκολος ποιητής. Δεν έχει την απλότητα που έχει ο Καβάφης, ας πούμε, ή ο Ηλίτης. Πιο εγκεφαλικός. Πιο εγκεφαλικός, ακριβώς. Όταν όμως άρχισα να ταξιδεύω και έκανα το δεύτερο, τρίτο πόστο μου, τα ξαναδιάβασα και λέω, για κοίτα, τώρα καταλαβαίνω. Τώρα που γύρισα 5 χώρες, τώρα που κατάλαβα τι είναι να μετακομίζεις κάθε 3 χρόνια ή 4, κατάλαβα τι θα πει να έρχεσαι σε επαφή με άλλους πολιτισμούς και κυρίως με άλλες νοοτροπίες. Πολλά ποίηματά του φωτίστηκαν για μένα. Και θέλησα αυτό να το εκφράσω. Θέλησα κατά κάποιο τρόπο να κάνω το Σεφέρη πιο εύληπτο. Αισθανόμουν μια συνάφεια γιατί κάνουμε το ίδιο επάγγελμα και έχουμε παρόμοιες εμπειρίες. Και θέλησα αυτό να το πω. Γι' αυτό και θεωρώ το βιβλίο μου για το Σεφέρη, παρότι έχει ένα δύσκολο κομμάτι, ότι προσπαθεί να εξηγήσει πιο απλά την ποίησή του. Ξεκινάω από εκεί. Έχει δοκιμιακό χαρακτήρα. Έχετε γράψει πολλά δοκιμία, έτσι κι αλλιώς. Ναι. Αλλά εγώ το αντιλήφθην, διαβάζοντάς το, σαν τη λύση ενός προβλήματος.
τεκμηριώσατε τη θέση σας. Απολύτως, και ήταν συντριπτικό αυτό και φωτίσατε όντως το έργο του. Πόσο χρόνο σας πήρε η συγγραφή αυτού του βιβλίου? Ξέρετε, αυτή η ερώτηση, ενώ φαίνεται απλή, είναι δύσκολη. Μπορώ να απαντήσω 6-7 μήνες, μπορώ να απαντήσω όμως και 30 χρόνια. Δηλαδή, στο μυαλό μου ορίμαζε η σκέψη του πώς η διπλωματία επηρεάζει την λογοτεχνία και πώς η λογοτεχνία επηρεάζει τη διπλωματία. Φερρυπίν, φτάνει στην Ταϊλάνδη. Γνωρίζεις ανθρώπους που θεωρούν ότι ο χρόνος δεν έχει σημασία. Το άλλο σας βιβλίο, στην Άπο Ανατολή, ναι, αναμνήσεις ενός διπλωμάτη. Ναι. Και αναρωτιέσαι, έχουν δίκιο οι Ταϊλανδοί ή μήπως έχουν δίκιο οι Δυτικοί που το βλέπουν τελείως, που άγχονται για να πετύχουν τη λύση σε ένα πρόβλημα και βιάζονται και γρήγορα πρέπει να κάνουν το Α, το Β, το Γ και νομίζουν ότι αν χάσουν μια εβδομάδα ή 3 μέρες για να ξεκουραστούν ότι είναι το τέλος του κόσμου. Και ότι κάτι πρέπει να γίνει τώρα και κάτι αν δεν γίνεται πρέπει να γίνει παρόλα αυτά. Ναι. Πάση θυσία. Και πας στην Ταϊλάνδη και τους λες, το τακτοποίησες εκείνο το θέμα? Not yet. Όχι ακόμα. Ναι. Χαμογελαστά. Χωρίς να βιάζονται ποτέ. Και όταν τους ζορίσεις και τους πεις, μα γιατί δεν βιάζεσαι, σου λένε γιατί τα προβλήματα θα λυθούν όταν είναι όριμα να λυθούν. Πιο πριν εσύ θα πάθεις τα νεύρα σου, εσύ θα πειράξεις τα νεύρα σου. Δεν θα λυθεί το πρόβλημα γιατί δεν είναι ακόμα έτοιμο. Δεν είναι πάντα σωστό αυτό, ούτε όμως πάντα λάθος. Και είναι μια άλλη νοοτροπία από την δυτική. Εκεί λοιπόν... πολύ διαφορετική από τη δική μας. Πολύ διαφορετική από τη δική μας. Δοκιμάστηκαν τα νεύρα σας σε αυτή τη συνθήκη? Ναι, έτσι. Στην αρχή ναι, ώσπου να προσαρμοστώ. Γιατί δεν ήταν μόνο η αντίληψη του χρόνου διαφορετική. Ήταν και η αντίληψη για το θάνατο, η αντίληψη για τον έρωτα, η αντίληψη για τον τρόπο ζωής, για την απόσταση από τα πράγματα. Είναι ενδιαφέρον ότι δέχονται, προκειμένου να μην στεναχωριούνται, να έχουν λιγότερες λύπες στη ζωή τους, δέχονται να έχουν και λιγότερες χαρές. Να στέκονται δηλαδή 3 βήματα πιο πίσω από ό,τι συμβεί, πιο αποστασιοποιημένοι, πιο απόμακροι, ώστε να μην τους επηρεάζουν τα καθημερινά. Πού η ελληνική παράδοση με την Ανδρομάχη και την Εκάβη να γονατίζουν στην αρχαία τραγωδία και να χτυπάνε το χώμα και ρίχνουν στάχτη στα μαλλιά τους, θρηνώντας το θάνατο των αγαπημένων τους. Το ακριβώς αντίθετο. Το ακριβώς αντίθετο. Και αρχίζεις και αναρωτιέσαι όχι τόσο γιατί υπάρχει διαφορά. Αναρωτιέσαι για τον εαυτό σου. Ανακαλύπτεις τον εαυτό σου. Δηλαδή το γνώθις αυτόν που ήταν η πεμπτουσία της σοκρατικής φιλοσοφίας, το βρίσκεις μέσα από τα ταξίδια. Το βρίσκεις μέσα και είναι και κάτι άλλο. Βλέπεις και την Ελλάδα πιο καθαρά γιατί είσαι μακριά. Γιατί δεν τρίβεσαι, δεν φθήρεσαι από τις καθημερινές πώς να τις πω... Τα μικροπάθη. Ναι, τα και τις οδύνες. Όλα τα βιώνουμε εμείς στον υπερθετικό βαθμό άλλωστε. Ακριβώς. Τα πράγματα τα οποία... Ένα ξόδεμα, μια ένταση. Ναι, δεν επηρεάζεσαι τόσο. Θυμάμαι τον Ανδρέα Παπανδρέου που έλεγε ειρωνικά τους διπλωμάτες φιλέλληνες. Επειδή ταξιδεύουν, γνωρίζουν τον κόσμο, μιλούν με πάρα πολλούς ανθρώπους σε όλα τα μήκη και πλάτη. Μα ακριβώς η απόσταση αυτή είναι που σου δίνει τη δυνατότητα να κάνεις ψύχρεμες εισηγήσεις στην πολιτική ηγεσία. Ακριβώς επειδή ξέρεις καλά, βλέπεις την Ελλάδα από μακριά, δεν επηρεάζεσαι από τα πάθη τα καθημερινά της ελληνικής πολιτικής ζωής. Ακριβώς γι' αυτό είναι που μπορείς να δώσεις τη σωστή συμβουλή. Ότι εδώ προσέξτε λίγο έτσι, λίγο αλλιώς. Βεβαίως ο πολιτικός αποφασίζει. Ο διπλωμάτης εισηγείται. Και μπορεί να εισηγείται με πολύ διαφορετικό τρόπο, όπως φαίνεται από πολλά παραδείγματα στο βιβλίο σας, εισηγήσεων του Σεφέρη και εισηγήσεων άλλων διπλωματών, όπως ο Βλάχος. Βέβαια. Ο Σεφέρης και ο Βλάχος που ήταν φίλοι και λογοτέχνες και οι δύο, υπηρέτησαν και οι δύο στην Άγκυρα
διαφώνησαν μετά ριζικά για το Κυπριακό. Ο ένας ήταν διευθυντής των υποθέσεων της Κύπρου στο Ελληνικό Υπουργείο στην Αθήνα, ο άλλος ήταν πρόξενος στη Λευκοσία. Και διαφώνησαν ριζικά και η διαφωνία αυτή ποτέ δεν γεφυρώθηκε, γιατί το Κυπριακό κράτησε, εξελίχθηκε σε ένα μόνιμο πρόβλημα της ελληνικής εξωτερικής πολιτικής. Η πολιτική ηγεσία πολλές φορές παίρνει αντιφατικές εισηγήσεις από σημαντικούς διπλωματικούς υπαλλήλους και καλείται να δώσει την λύση, δηλαδή να αποφασίσει ποια από τις δύο θα ακολουθήσει. Αυτό δεν είναι πρώτη φορά και νομίζω στο βιβλίο μου, και υπάρχουν και πολλά βιβλία για την κρίση του Κυπριακού και το ρόλο που έπαιξαν τότε σημαντικοί συνάδελφοί μου. Διπλωμάτες. Ναι. Αναφέρεστε στην ουσία του επαγγέλματος διπλωμάτες και όταν πρόκειται για εσάς, αλλά και όταν πρόκειται για τον Σεφέρη, τον Σεφεριάδη ως διπλωματικό, και όχι στις θέσεις. Ποια είναι η ουσία του έργου σας, του λειτουργήματός σας? Διδάσκεται είναι... και πρακτική διπλωματία, ναι. στο Υπουργείο Εξωτερικών, νέους διπλωμάτες. Ποια είναι η ουσία? Η ουσία είναι ότι του επαγγέλματος. Όταν είσαι στο εξωτερικό πρέπει να παρατηρείς σωστά και όχι να αναφέρεις τα γεγονότα, γιατί αυτό το κάνει και ένας παρατηρητής, είναι δουλειά του δημοσιογράφου πρώτα απ' όλα, έτσι. Αλλά να κάνεις εκτιμήσεις. Να λες δηλαδή ότι παρατηρώ τις εξελίξεις στη Γαλλία, βλέπω τα πολιτικά κόμματα, τα παλιά να μην υπάρχουν πια και εκτιμώ αυτό και αυτό και αυτό. Κάνεις μια, όχι απαραίτητα πρόβλεψη για το μέλλον, αλλά μια σκέψη για το πού πάει η κάθε χώρα, ώστε να βοηθήσεις την πολιτική ηγεσία να πάρει μια απόφαση. Αυτό είναι μία δουλειά. Η δεύτερη δουλειά μας είναι να προωθείς την Ελλάδα με όλους τους τρόπους. Τα προϊόντα της, τον πολιτισμό της. Εδώ είναι για μένα είναι το σημαντικότερο. Και το έχετε κάνει. Το έχω κάνει. Ακόμη και ως ηθοποιός. Έτσι είναι. Έχετε φτάσει ως μοντέρνος διπλωμάτης στο σημείο να υποδηθείτε τον αφηγητή, αλλά θα μας τα πείτε εσείς, τη σονάτα του Ελληνόφωτος. Έτσι είναι. Ήταν τολμηρό αυτό για έναν διπλωμάτη? Πολύ τολμηρό ήταν. Αλλά ξέρετε κάτι, έζησα ως πρέσβης την εποχή της πολύ μεγάλης οικονομικής κρίσης. Δεν μπορούσα να υποσχεθώ στις χώρες αυτές ούτε οικονομική βοήθεια, ούτε κάτι το οποίο να τους συγκινήσει στον τομέα των πολιτικών, των οικονομικών. Μας βλέπανε εκείνη την ώρα λίγο και αφιψηλού, πώς να το πω, λίγο συγκαταβατικά είναι η σωστή έκφραση, όχι αφιψηλού, συγκαταβατικά. Οπότε θεώρησα ότι υπάρχει ένα ελληνικό δημιούργημα, το οποίο όσες οικονομικές κρίσεις και να έρθουν, όσες ταλαιπωρίες να έρθουν για την Ελλάδα, ποτέ δεν θα σβήσει. Και αυτό είναι ο πολιτισμός. Έτσι λοιπόν, όχι μόνο έγραψα πολλά δοκίμια για τον πολιτισμό, που επίκεντρο έχει κατά τη γνώμη μου την ελληνική γλώσσα, μέσω της οποίας διαδόθηκε. Όχημα του ελληνικού πολιτισμού, όπως αναφέρεται, όπως εξηγείται στα ομότιτλα έργα σας. Ναι. Εξέδωσα ένα δοκίμιο στον Περίπλου, η γλώσσα ως όχημα πολιτισμού, η ελληνική γλώσσα δηλαδή, πώς βοήθησε στη διάδοση του πολιτισμού. Στο Βουκουρέστι λοιπόν που ήμουνα τότε πρέσβης, εκτός από εκδηλώσεις για ζωγράφους, για τον Καβάφη, για το Σεφέρη, για την ελληνική μουσική, έφερα την κρατική ορχήστρα προσπαθώντας να βρω χορηγούς. Το Βουκουρέστι είχε πολλούς γενναιόδωρους Έλληνες χορηγούς που ήθελαν να ακούγεται η πατρίδα τους. Ισχυρή η ελληνική κοινότητα, έτσι κι αλλιώς. Ναι. Και μάλιστα η προγιαγιά μου ήταν από το Βουκουρέστι. Είδατε λοιπόν, οι δεσμοί Ελλάδας-Ρουμανίας είναι ισχυροί. Και μάλιστα χωρίς να τους ζητήσω ποτέ χρήματα, ερχόντουσαν οι ίδιοι. Λοιπόν, κάποια στιγμή είπαμε ότι αφού ανεβάσαμε τη Λυσιστράτη και οι Τροάδες με μεγάλη επιτυχία από έναν θίασο ερασιτεχνικό με τη βοήθεια του Κρατικού Θεάτρου Βορειοελλάδος,
κάποιος έριξε την ιδέα να ανεβάσουμε Ρίτσο. Λέω, ξέρετε, από το Ρίτσο το έργο που με συγκινεί περισσότερο είναι η Σονάτα του Σελινόφωτος. Σύμφωνοι μου λένε, η κυρία Αμαλία Στρινοπούλου που ήταν επικεφαλής, αλλά θα παίξετε κι εσείς. Λέω, τι να παίξω. Το ρόλο του ίδιου του συγγραφέα, του Ρίτσου στη συγκεκριμένη περίπτωση. Βρήκα το διευθυντή του Εθνικού Θεάτρου, που κατά σύμπτωση ήταν ελληνικής καταγωγής. Μας παραχώρησε το Εθνικό Θέατρο του Βουκουρεστίου και έγινε μια παράσταση καταπληκτική κατά τη γνώμη μου, σε ένα από τα ωραιότερα έργα του Γιάννη Ρίτσου, τη Σονάτα του Σελινόφωτος, όπου ανέβηκα σε μια σκηνή. Δεν είχα μεγάλο ρόλο βέβαια, είχα ένα γραφιάκι, καθόμουν εκεί και έλεγα τον πρόλογο και τον επίλογο. Αλλά ήταν σαν ό,τι συνέβαινε στη γυναίκα με τα μαύρα να συμβαίνει στο μυαλό του συγγραφέα. Του συγγραφέα. Εγώ αυτό θα το αποκαλούσα, δεν ξέρω αν συμφωνείτε μαζί μου, μοντέρνα διπλωματία. Βλέπουμε το διπλωμάτη να βγαίνει μπροστά, να εκτίθεται και να μην παίρνει την απόσταση από τα πράγματα που λέγαμε και αναφερόμενοι στην Ταϊλάνδη. Γιατί οι διπλωμάτες συνήθως οι θέσεις τους είναι άγνωστες. Να συμπληρώσω, το διπλωμάτη μιας χώρας που έχει μεγάλο πολιτισμό. Ναι. Αυτό δεν μπορεί να το κάνει ο διπλωμάτης μιας χώρας που δεν έχει. Να προβάλλει αυτό το μεγάλο θησαυρό που έχουμε εμείς οι Έλληνες. Αυτό είναι αλήθεια. Έλεγα ότι διδάσκεται, ανέφερα και προηγουμένως, πρακτική διπλωματία σε νέους διπλωμάτες. Ποια θεωρείτε ότι ποιες είναι οι μεγαλύτερες αρετές ενός διπλωμάτη και ποια είναι η μία συμβουλή που θα δίνετε σε κάποιον ο οποίος φεύγει από την Ελλάδα για να υπηρετήσει σε μία πρεσβεία στο εξωτερικό? Οι αρετές είναι πολλές. Το επάγγελμά μας απαιτεί ένα συνδυασμό από αρετές. Παραδείγματος χάρη να μην είσαι συγκρουσιακός, γιατί θα δημιουργήσεις πρόβλημα στις σχέσεις της χώρας σου με άλλες χώρες. Να κυριαρχείς στα πάθη σου και στα συναισθήματά σου, προκειμένου να κάνεις σωστές εκτιμήσεις. Και σωστές διαπραγματεύσεις, γιατί η άλλη δουλειά μας είναι να επισκεπτόμαστε, ας πούμε, για ένα διάβημα ένα υπουργείο μιας ξένης χώρας, προσπαθώντας να πετύχουμε τις οδηγίες που παίρνουμε από την Αθήνα. Δεν μπορείς να αφήσεις το συναίσθημα να κυριαρχείς. Πρέπει να είσαι νηφάλιος, πρέπει να είσαι ψύχρεμος, πρέπει να αποφεύγεις τις συγκρούσεις, πρέπει να είσαι διαβασμένος. Δεν μπορεί να φαίνεται ότι ο εκπρόσωπος της Ελλάδας είναι ανίδεος από ορισμένα πράγματα, είτε είναι μια συζήτηση για την τέχνη, είτε μια συζήτηση για την διεθνή οικονομία, για την μεγάλη οικονομική κρίση που περάσαμε. Αυτό εξηγεί και τους τόσους συγκριτικά, αναλογικά πολλούς διπλωμάτες οι οποίοι γράφουν, είναι συγγραφείς, και τα πολλά Νόμπελ, όπως πληροφορήθηκα από εσάς. 8 Νόμπελ στον κλάδο σας. Ναι. Λογοτεχνίας. Όχι, αυτό είναι ένα... Μαζί με τους εφέρει. Θα ήθελα πρώτα να τελειώσω την απάντηση στο προηγούμενο ερώτημα και μετά θα έρθουμε σε αυτό. Ναι. Ένα άλλο που πρέπει να κάνει ο διπλωμάτης που πηγαίνει σε μια ξένη χώρα είναι να προσπαθεί να ενταχθεί στην ξένη αυτή χώρα. Πολύ σημαντικό. Να μην είναι τουρίστας. Πρακτικά γίνεται αυτό, συνηθίζεται, ή δεν θέλετε να μας πείτε? Θα σας το πω ως εξής. Οι πετυχημένοι διπλωμάτες το καταφέρνουν. Δηλαδή καταφέρνουν να πιάσουν την κουβέντα... Διπλωματική απάντηση. Ναι. Καταφέρνουν να πιάσουν την κουβέντα, να αποκτήσουν σχέσεις και με δημοσιογράφους και με ακαδημαϊκούς και με πολιτικούς και με οικονομικούς παράγοντες μεγάλους για να προωθηθεί η ελληνική οικονομία, αλλά και με τον απλό άνθρωπο που βλέπουν στο δρόμο, έτσι. Και αυτό είναι ένα ταλέντο. Γιατί θα έρθει απλός άνθρωπος στην πρεσβεία και θα ζητήσει κάτι. Όχι γι' αυτό μόνο. Αλλά γιατί θα τον ρωτήσεις όπως τον ρώτησα εγώ. Βρε παιδί μου, γιατί δεν είσαι με τη Ρωσία και είσαι με την Ουκρανία? Από αυτόν θα πάρεις την απάντηση. Ο ακαδημαϊκός θα σου πει έτσι περισπούδαστες αναλύσεις. Αλλά ο απλός άνθρωπος είναι που θα σου δώσει να καταλάβεις. Ο διπλωμάτης έχει την εξής δυσκολία. Πρέπει να είναι και του σαλονιού και της πιάτσας. Πρέπει να μπορεί να μιλήσει στη βασίλισσα της Αγγλίας με τον τρόπο που πρέπει, αλλά και στην πόρνη
η οποία πεθαίνει από AIDS και ζητάει να κάνει τη διαθήκη της και σε φωνάζει σαν πρόξενο να τη βοηθήσεις εκείνη την ώρα, με τον ίδιο σεβασμό και με την ίδια ενσυναίσθηση να μπορείς να μιλήσεις και στις δύο, με τον τρόπο που να γίνεις κατανοητός. Ποιες πρεσβείες είναι αυτές που απέφιεστε να βρεθείτε, οι δύσκολες, οι κακές πρεσβείες εντός... Οι πρεσβείες που έχουν προβληματικούς συναδέλφους. Οι άνθρωποι λοιπόν είναι. Οι άνθρωποι. Με 3 ανθρώπους έξυπνους, εμπνευσμένους και με πατριωτισμό μπορεί να κάνεις πολλά πράγματα. Αν έχεις θαύματα. Μπορείς να κάνεις θαύματα. Ίσως και θαύματα, γιατί πρέπει να σας πω, γιατί ακούω διάφορες κατηγορίες κατά καιρούς για την ελληνική διπλωματική υπηρεσία. Με 380 εκατομμύρια ευρώ το χρόνο πρέπει να ανταγωνιστούμε μια Τουρκία με 6,5 δις προϋπολογισμό, συν τα 9 δις που έχουν στα λεγόμενα δήθεν πολιτιστικά τους ιδρύματα, που μόνο πολιτισμό δεν... Τέλος πάντων. Προπαγάνδας. Ναι. Βεβαίως και υπ' αυτή την έννοια θαύματα γίνονται από την ελληνική διπλωματική υπηρεσία. Χωρίς χρήματα είναι πάρα πολύ δύσκολο. Όταν όμως βρεθεί σε μια πρεσβεία με 48 άτομα προσωπικό, εκ των οποίων τα 2 είναι τοξικά, δηλητηριάζουν την ατμόσφαιρα, δημιουργούν προβλήματα, είναι ριστικά, αντί να ασχολείσαι με την προβολή των συμφερόντων της χώρας, ασχολείσαι με το να... Λύσεις τα εσωτερικά, ακριβώς. Τις εσωτερικές διαμάχες, διενέξεις, ακριβώς. Ναι. Αυτά είναι λοιπόν τα δύσκολα post. Βέβαια, απολύτως λογικό. Όταν αλλάζεις μία πρεσβεία, ο πρεσβευτής με τον οποίο είχατε μία καλή και γόνιμη συνεργασία, είναι και αυτό μια αλλαγή από τις δύσκολες για σας, όπως οι αλλαγές των τόπων? Ναι, είναι δύσκολη η αλλαγή. Ο κάθε προϊστάμενος, ο κάθε πρέσβης έχει ένα δικό του προσωπικό στυλ. Άλλος, παραδείγματος χάρη, δίνει μεγαλύτερη έμφαση στα οικονομικά. Άλλος νομίζει ότι πιο σπουδαία είναι τα πολιτικά και άλλος τα πολιτιστικά και άλλος, ξέρω εγώ, ασχολείται με την ομογένεια πιο πολύ. Θεωρεί ότι οι σχέσεις με τους ομογενείς είναι το α και το μ. Αναγκαστικά οι υφιστάμενοι προσαρμόζονται στο ένα τρόπο. Ποτέ δεν αφήνει και τα υπόλοιπα, δεν πρέπει, αλλά ανάλογα και με το χαρακτήρα του καθενός γίνεται αυτή η αλλαγή. Όλοι οι διπλωμάτες, τόσο εσείς όσο και ο Σεφέρης όπως αναφέρετε, έχετε το σύνδρομο του Οδυσσέα. Ταυτίζεστε με τον Οδυσσέα. Γιατί? Επειδή νοσταλγείτε? Ναι. Είναι ο Νόστος. Ναι, είναι ο Νόστος, ο οποίος δεν είναι ίδιον μόνο του Έλληνα. Δεν είναι τυχαίο ότι όλες οι χώρες στον κόσμο, μετά από 1-2 πόστα στο εξωτερικό, υποχρεωτικά φέρνουν πίσω τους υπαλλήλους τους για να υπηρετήσουν στην κεντρική λεγόμενη υπηρεσία. Μετά τα 6-7 χρόνια αρχίζεις και νοσταλγείς την πατρίδα σου, το σπίτι σου, τα σημεία αναφοράς που έχεις. Τα ωρεοποιείς. Ναι, τα εξειδανικεύεις όταν είσαι στο εξωτερικό. Και είναι φυσικό νομίζω, είναι μια φυσική εξέλιξη. Γυρίζεις στην Ελλάδα μετά, κάνεις 2 ή 3 χρόνια και ξαναφεύγεις έχοντας έρθει πάλι σε επαφή με μια πατρίδα η οποία εντωμεταξύ έχει και αυτή εξελιχθεί και έτσι εξελίσσονται, σας λέω και πάλι, όχι μόνο στο Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών, σε όλα τα Υπουργεία του κόσμου. Νιώθετε πολίτες του κόσμου? Είναι μια έκφραση που είναι έως και, εν πάση περιπτώσει, έχει ενταχθεί στο λεξιλόγιο. Λοιπόν, αυτό είναι μια πολύ ενδιαφέρουσα ερώτηση, γιατί ενώ νιώθουμε ασφαλώς πολίτες του κόσμου και πρέπει να είμαστε σε θέση να μιλάμε πολλές ξένες γλώσσες και να ερχόμαστε σε επαφή με πολλές κουλτούρες, έχουμε πολύ έντονο μέσα μας τον πατριωτισμό. Έχουμε αφιερώσει τη ζωή μας στο να προασπίσουμε τα συμφέροντα της χώρας. Επομένως, δεν χάνουμε την επαφή με το τι εκπροσωπεί η Ελλάδα. Θα έλεγα ότι όλη η ζωή του Σεφέρη, όπως και όλη η ζωή των διπλωματικών, είναι να δούμε μια Ελλάδα, να ανακαλύψουμε μια Ελλάδα διαχρονική, μια Ελλάδα που ξεπερνάει το σήμερα
τι ήταν, τι είναι και τι θα είναι. Μια ιδέα της Ελλάδας, θα το έλεγα. Σε κάθε σκεπτόμενο διπλωμάτη αυτό υπάρχει. Δεν σκέφτεται μόνο την Ελλάδα του σήμερα που έχει αυτή την κυβέρνηση, τη διαχρονία, τη συνέχεια, την οικονομία, αυτό τον πολιτισμό. Σκέφτεται τι κουβαλάμε στους ώμους μας, τι κληρονομιά έχουμε. Για ποιο έργο σας είστε υπερήφανος από τα γραπτά σας? Είμαι πολύ περήφανος για αυτό που έγραψα για το Σεφέρι, γιατί κανείς δεν είχε γράψει πριν από μένα. Έκανα έρευνα στα αρχεία του Υπουργείου, βρήκα τηλεγραφήματά του, συνέκρινα τη διπλωματική με την ποιητική γλώσσα, τον εξήγησα όσο πιο απλά μπορούσα. Είναι ένα έργο ζωής, είμαι περήφανος γι' αυτό. Αλλά πιο πολύ απ' όλα αγαπώ το πρώτο μου βιβλίο, δεν ξέρω γιατί. Τα μικρά διηγήματα που έγραψα για την Άπο Ανατολή και πιο πολύ για την Ταϊλάνδη, αλλά και για τις άλλες χώρες που ταξίδεψα. Την Καμπότζη, την υπέροχη Βυρμανία. Είναι πραγματικά υπέροχα βιβλία και τα δύο και τα συνιστώ ειλικρινά και θερμά. Εγώ διαβάζοντας το βιβλίο σας συνειδητοποίησα και κάτι άλλο. Ότι στην Άπο Ανατολή ο άνθρωπος δεν είναι το κέντρο του κόσμου. Υπάρχει βεβαίως αυτή η αίσθηση της ιεραρχίας και της κλίμακας και ο σεβασμός στον ανώτερο. Τα πράγματα είναι τοποθετημένα και πάρα πολύ δύσκολα αλλάζουν. Σωστά το είδατε. Υπάρχει μια άλλη κλίμακα αξιών. Ο άνθρωπος στο κέντρο του κόσμου, που είναι η πεμπτουσία του ελληνικού και του δυτικού πολιτισμού, πάντων χρημάτων μέτρων άνθρωπος, όπως είπε ο Πλάτωνας, το βάζει στο στόμα του Πρωταγόρα. Του Πρωταγόρα. Ναι. Αυτό δεν ισχύει στην Άπο Ανατολή, στις κουλτούρες αυτές. Γι' αυτό και πολλές φορές βλέπατε και τους Ιάπωνες και πώς συμπεριφέρονται. Μου θυμίζουν πολλές φορές την Κυψέλη. Μου θυμίζουν πολλές μέλισσες που εργάζονται συλλογικά και ομαδικά. Η ατομικότητα έχει λιγότερη σημασία από το κοινό καλό. Πράγμα που δεν ισχύει για έναν άλλο μεγάλο ασιατικό λαό που είναι οι Κινέζοι. Είναι η μόνη, κατά τη γνώμη μου, εξαίρεση, εξ όσων έχω παρατηρήσει και έχω ταξιδέψει βέβαια και γνωρίζω. Θα ήθελα όμως, μια και είναι επίκαιρη και η Ουκρανία, να σταθώ στο δεύτερο βιβλίο μου που μιλάει, στην Όλια, σε δύο κεφάλαια που όποιος θέλει να καταλάβει τι γίνεται σήμερα πρέπει να τα διαβάσει. Το ένα είναι «Ήταν και οι δυο τους το ίδιο». Ήταν και οι δυο τους το ίδιο. Αυτό είναι μία ανατριχιαστική κουβέντα που μου είπε μία ξεναγός όταν τη ρώτησα ποιος την κατέστρεψε αυτή την εκκλησία, ο Χίτλερ ή ο Στάλιν. Ήταν και οι δυο τους το ίδιο. Ναι. Μα καλά, λέω, εξομοιώνεις τον κατακτητή της χώρας σου, το Χίτλερ, με το Στάλιν που τότε κυβερνούσε, που ήταν. Με κοίταξε με ένα συγκαταβατικό βλέμμα, σαν να με θεωρούσε απλοϊκό στη σκέψη μου. Δεν είπε τίποτε άλλο. Και σαν να μην καταλαβαίνατε. Σαν να μην καταλάβαινα το αυτονόητο. Και συνέχισε την ξεναγής. Αυτή ήταν Ρωσίδα μάλιστα. Δεν ήταν Ουκρανή. Το δεύτερο είναι το «Αχ, Αμέρικα». Είχαμε έναν οδηγό στην πρεσβεία που δεν μιλούσε καμία γλώσσα εκτός από ρωσικά και ουκρανικά. Ήταν πάντα αμίλητος, με νοήματα και με 2-3 λέξεις του εξηγούσαμε πού πρέπει να μας πάει. Του λέγαμε «Οτέλ Χίλτον», ξέρω, λέω τώρα ένα παράδειγμα. Δεν μιλούσε ποτέ. Κάποια στιγμή φτάνουμε στο αεροδρόμιο και βλέπει το αεροπλάνο του Αντιπροέδρου των ΗΠΑ που είχε έρθει για επίσκεψη. Και εκεί που καθόταν αμίλητος και περιμέναμε και οι δύο να περάσει η ώρα για να μπούμε μέσα, ξαφνικά τον ακούω. «Αχ, Αμέρικα». Η χώρα των ονείρων. Ακριβώς. Και επανέρχομαι σε αυτό που έλεγα πριν. Γιατί οι Ουκρανοί μάχονται, γιατί παρότι είναι ρωσόφωνοι, γιατί δεν θέλουν να ζήσουν όπως ζουν στη Μόσχα. Αυτές οι δύο λέξεις τις έκανα λοιπόν τίτλο ενός διηγήματος. Τότε, πολύ πριν από τον πόλεμο, έτσι, δεν φανταζόμουν
τι θα ακολουθούσε. Αλλά είναι έτσι δύο μικρά διηγηματάκια που ρίχνουν φως. Από τις εκδόσεις Περίπλους. Και αυτό από τις εκδόσεις Περίπλους. Τώρα σε τι εργάζεστε, τι ετοιμάζετε ή κάνετε μία ανάπαυλα? Λοιπόν, τώρα γράφω πολλά δοκίμια. Έγραψα για τον Ερωτόκριτο, για την ελληνική γλώσσα που πάντοτε με απασχολεί, πάντοτε για την γενιά του 30, για τον Σεφέρη. Έγραψα ένα για τον Εγκονόπουλο, ένα σύντομο για τη μεγάλη έκθεση που έγινε τώρα στο Ίδρυμα Θεοχαράκη. Αλλά σας εξομολογούμε ότι είχα ξεκινήσει ένα μεγάλο μυθιστόρημα ιστορικό για τον εκχριστιανισμό των Ρώσων, το οποίο όμως τώρα πια δεν έχω την ψυχική διάθεση να το συνεχίσω. Ίσως αργότερα. Έχω δει ότι ό,τι γράφεις πρέπει να το αφήνεις να οριμάσει και κάποια στιγμή μπορεί να το ξαναπιάσεις. Ο Οκτάβιο Πάζ το έχει θέσει αυτό πολύ ωραία. Συνάδελφός σας νομίζω. Και αυτός διπλωμάτης, ναι. Και νομπελίστας. Και νομπελίστας. Δεν σας απάντησα ποτέ στην ερώτηση για τα Νόμπελ. Ναι. Γιατί λοιπόν γράφουν οι διπλωμάτες? Ναι. Γιατί η καθημερινή δουλειά στην πρεσβεία είναι οπωσδήποτε και γράψιμο. Έχουν μάθει, θα μου πείτε, γράφουν υπηρεσιακά. Ναι, αλλά είναι και αυτό μια άσκηση. Και θα έλεγα είναι μια άσκηση πρωτίστως στη σαφήνεια. Στη σαφήνεια πρέπει το τηλεγράφημα που θα γράψει ο διπλωματικός... Στον αποσταγμένο λόγο. Ναι, πρέπει να μην αναγκάσει τον αναγνώστη στην Αθήνα, στο Υπουργείο, να το διαβάσει δεύτερη φορά για να καταλάβει τι λέει. Πρέπει αμέσως να καταλαβαίνει. Λοιπόν, ή το mail. Ή το mail. Η σαφήνεια λοιπόν δεν είναι εύκολο πράγμα. Όχι. Είναι δύσκολο. Και μάλιστα όταν έχεις περίπλοκες έννοιες να πεις, όταν έχεις εκτιμήσεις, όταν έχεις συμπεράσματα. Δουλεύεις και ξαναδουλεύεις ένα κείμενο και επειδή και εγώ είμαι άνθρωπος, ναι, όχι, στο δικό σας βέβαια, στη δική σας κλίμακα, αλλά αντιλαμβάνομαι τι σημαίνει το πέδημα με το λόγο. Γράφεις και ξαναγράφεις, πώς έλεγε ο Τουέιν, συγγνώμη που σου γράψα 2 σελίδες, δεν είχα χρόνο να σου γράψω 1. Έτσι. Όταν λοιπόν φεύγουν στη σύνταξη πολλοί συνάδελφοι, γράφουν εμπειρίες που θεωρούν ότι τους σημάδεψαν, πολιτικές αναλύσεις, την ιστορία από κάποιο πόστο τους που ήταν σημαδιακή γιατί συνέπεσε με μεγάλες αλλαγές. Δεν έπεται ότι όλοι έχουν λογοτεχνικό ταλέντο, αλλά όλοι έχουν εξασκηθεί στο να γράφουν με σαφήνεια και εμπεριστατωμένα ένα κείμενο, το οποίο άλλοτε είναι πιο ενδιαφέρον, άλλοτε λιγότερο. Υπάρχουν όμως και αυτοί που έχουν και το ταλέντο. Αυτοί δεν γράφουν την ώρα που συνταξιοδοτούνται, αυτοί γράφουν όλοι τους την καριέρα. Όπως ο Σεφέρης. Όπως ο Σεφέρης. Και δεν είναι ανάγκη να πάρουν και τον Νόμπελ. Ο Πολ Κλοντέλ, για παράδειγμα, ο οποίος ήταν πολύ μεγάλος διπλωμάτης, έγινε και πρέσβης στη Ουάσιγκτον, έγραφε όλη του τη ζωή. Και ο Οκτάβιο Πάζ που αναφέρατε, και ο Πάμπλο Νερούδα και πάρα πολλοί. Ο Ιβο Άντριτς, επίσης, που πήρε το βραβείο Νόμπελ. Αλλά μιλάμε για αυτούς τώρα που δεν πήραν βραβείο Νόμπελ και έγραφαν όλη τους τη ζωή. Πριν το Νόμπελ, σκεφτείτε. Ας πούμε ο Σατομπριάν, που ήταν ένας μεγάλος συγγραφέας και φίλος της Ελλάδας και έγραψε καταπληκτικές σελίδες λογοτεχνίας, αλλά και καταπληκτικά υπηρεσιακά τηλεγραφήματα που νομίζεις ότι είναι λογοτεχνήματα. Ο Χάρολντ Νίκολσον, ο Βρετανός, πάρα πολλά παραδείγματα διπλωματών που ήταν μεγάλοι λογοτέχνες ασχέτως αν δεν έτυχε να πάρουν τον Νόμπελ. Σας προβληματίζει, σας δημιουργεί ένα επιπλέον τρακ, θα χρησιμοποιήσω τη λέξη, το γεγονός, το ότι είσαστε όλοι τόσο μορφωμένοι, αλλά και το βάρος της θέσης, η υπογραφή. Γιατί τα επίπεδα τόσο των γνώσεων όσο και των απαιτήσεων του κοινού από την έκθεση και του στενού κοινού, του διπλωματικού κόσμου. Νομίζω όσο πιο σοφός είσαι, τόσο πιο σεμνός είσαι και τόσο πιο πολύ αισθάνεσαι αυτό το βάρος. Δεν ξέρω αν θα το έλεγα τρακ, θα το έλεγα αίσθηση ευθύνης. Ειδικά όταν κάνεις μια εισήγηση στην υπηρεσία.
Μιλάω και για τα προσωπικά σας κείμενα. Τα προσωπικά μου κείμενα, το μόνο που με προβληματίζει είναι το ίδιο με το Σεφέρι, ότι πολλές φορές αυτολογοκρίνομαι. Γιατί ενώ ο συγγραφέας θέλω να πω κάτι, ως διπλωμάτης δεν μπορώ. Ο Σεφέρης το έκρυβε στα ποίηματά του. Υπάρχει ένα ποίημα συγκεκριμένα του Σεφέρης, ο τελευταίος σταθμός, που προφητεύει κατά κάποιο τρόπο τον εμφύλιο που έρχεται και που επειδή δεν μπορεί να μιλήσει ανοιχτά, κάπου εδώ το έχω, λέει ένα καταπληκτικό στίχο. «Κι αν σου μιλώ με παραμύθια και παραβολές, είναι γιατί τα ακούς γλυκότερα. Και η φρίκη δεν κουβεντιάζεται γιατί είναι ζωντανή, γιατί είναι αμίλητη και προχωράει. Στάζει τη μέρα, στάζει στον ύπνο, μνησιπίμων πόνος». Το τέλος είναι από τον Εσχύλο, από τον Αγαμέμνονα του Εσχύλου. Το στάζει τη μέρα, στάζει τη νύχτα, μνησιπίμων Συγκλονιστικό. πόνος. Συγκλονιστικό. Και Γι' αυτό αυτολογοκρίνεται. Και όσο και αν ήταν αυστηρός, που νομίζω ότι δεν είστε εσείς εξίσου αυστηρός, ο Σεφέρης ήταν και τόσο ειλικρινής και κοφτερός, θα έλεγα, ο λόγος του. Αντλώ κι εγώ από το βιβλίο σας μία ρίση του: διαβάζουμε τα γεγονότα όχι όπως είναι, αλλά όπως είμαστε. Η ανάγνωσή μας της πραγματικότητας. Κύριε Παπαδόπουλε, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ για την ενδιαφέρουσα κουβέντα. Για αυτή τη συνομιλία, για τα εξαιρετικά βιβλία σας. Όπως είπαμε, το «Στην Άπο Ανατολή, αναμνήσεις ενός διπλωμάτη», αλλά και την ανάγνωση του Σεφέρη. Έτσι κρατώ για το τέλος, μου έκανε εντύπωση όχι ανθρωποκεντρικός ο πολιτισμός της Ταϊλάνδης, παρόλα αυτά τα αυτοκίνητα και οι επιδείξεις, αν κρίνω από το δείγμα για το τρακάρισμα, καλά κρατούν. Εγώ ευχαριστώ και πάλι. Σας ευχαριστώ. Και εσάς, κυρίες και κύριοι, ευχαριστούμε θερμά που παρακολουθήσατε αυτή την εκπομπή. Καλό σας βράδυ.